καλώς ήρθατε σε ένα κανάλι μας, σε ένα ακόμα gaming βίντεο. Δεν θα κάνουμε σιγαγή που ανοίξαμε το παιχνίδι. Κοιτάξτε τι έχουμε ανοίξει εδώ, στο καινούριο tablet μου. Οπότε πάμε να δούμε τι θα παίξουμε εδώ πέρα. Καλώς ήρθατε εδώ στο κανάλι μας. Να δείτε πόσα βίντεο. Ναι, το βλέπετε. Σίγουρα. Subscribe. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, καλώς ήρθατε εδώ στο κανάλι μας σε ένα ακόμα game βίντεο Stumble Guide. Έχουμε 3 special Ναι, και 2 μυθικά. δεν θα κάνουμε σιγαγή σήμερα. Δεν θα κάνουμε ακόμα μετρό, αλλά μας άρεσε πάρα πολύ. Αλλά δεν θα κάνουμε σιγαγή σήμερα. Όταν ανοίξαμε το παιχνίδι, κοιτάξτε τι μας ήρθε. Βγήκε ένα καινούριο Πάσχ, παιδιά, δεν ξέρω. Μπει ένα pass, αλλά Δεν το ξέρουμε πώς είναι. το βάλαμε χτες, αλλά δεν Τώρα δείξαμε και βίντεο, ρε παιδιά. Πάμε. Ωραία. Χ. Πάτα Χ. Τι θα παίξεις, Φίλιππε? Οκ, πάμε να δούμε. Παιδιά, τι είναι αυτό το σιχάγια είναι. Άμα πάρουμε άλλο. Παιδιά, έχει το Βούλντον, όλους αυτούς. Ποιον Βούλντον? Αυτόν. Α, Παιδιά, μπουνιάς. Το βλέπετε. Χάγια είναι, ρε. Τι, παιδιά. Χάγια είναι. Κάτσε, παιδιά, κοιτάξτε τι έχουμε πάρει εδώ πέρα. Να, Έχουμε πήραμε μπάλα, παίξαμε. μπάλα. Παίξαμε και την πήραμε. Ναι. Οκ. Πάμε να δούμε τι έχει εδώ Πάμε να πίσω. δούμε. Τι πίστας έχει εδώ πέρα. Έχει Monopoly. Ναι, αυτή την παίξαμε στο άλλο παιχνίδι. Ναι, αυτή δεν θα την ξαναπαίξουμε πάλι. Την έχουμε παίξει. Ναι. Δεν την έχουμε. Τι είναι αυτό. Πώς ουγγαράκι. Τι είναι αυτή, παιδιά? Όχι, θα τη βάλω. Θα τη βάλω. Αφού στο προηγούμενο βίντεο, παιδιά, δεν ήταν bomb. Και τώρα γιατί βγήκε αυτή. Γιατί βγήκε αυτή, ξέρω εγώ. Παιδιά, ξέρω άμα βγήκε αυτή. Τι θα βάλεις? Θα βάλουμε αυτές. Κατάφι. Θα βάλουμε τις φίλες Τι είναι αυτό τώρα, το bomb? Ωραία. Ένα μπόμπι μου καράκι, ένα σταμικάις. Όχι, δεν παίρνω αυτοί οι βλάκες. Ωραία, δεν θα μπουν, χεστήκαμε, αλλά... Ωραία, μίλαμε κάποιες λέξεις. Δεν μιλάμε και σε Θα παίξει ο Φίλιππος. Τώρα, τι είναι αυτή? Τι είπε. Ω, μέσα στο βυθό το μπικίνι. Bob Dash. Μέσα στο βυθό το μπικίνι. Κοιτάξτε Αυτός το. ο βυθός του μπικίνι είναι. Φαχα. Φύγετε, ήθη. Μην έρχεται κατά πάνω. Χα. Ω, μπράβο. Χτυπήσαμε. Τι κάνεις, ρε? Χαχα. Χαχα. Μπάκια. Α, qualify. Τώρα με μποτάκι. Κάτσε, παιδιά, είδα κι άλλο πούνια, ίδιο με μένα. Κι άλλον που χτυπάει. Μου κέρδισε. Άσχημο. Νάτος, κι άλλος, και εδώ είναι. Τι είναι άλλη πίσα, παιδιά. Αυτή, παιδιά, δεν την ξέρω πώς παίζεται αυτή, αλλά... Παιδιά, αυτή την έχουμε ξαναπαίξει. Γράψε κάτω στα σχόλια που την έχουμε Να ξαναπαίξει. έχουμε ξαναπαίξει. Γράψε κάτω στα σχόλια που την έχουμε ξαναπαίξει. Παιδιά, ρε τι κάνει. Έλα ρε, έχει ένα... Α, περάσαμε. Περάσαμε από το πλάι. Έχουμε ξαναπαίξει, ωραία. Αλλά εγώ έπαιζα, τώρα την παίζει ο Φίλιππος, παιδιά. Αυτή δεν την έχουμε ξαναπαίξει. Παίζουμε χρόνια εδώ στα μπι. Ένα σταμπιγκός για πάντα χρόνια. Πίδα! Στο κίτρινο, πάμε. Ω, έγινα μπάλα, είδατε. Είδατε παιδιά. Τι κάνω αυτοί οι δύο. Κάνουμε αυτή. Κοτά θα κάνει κότα. Ω, ωραίο skin. Ω, τι κάνει. Τι είναι αυτό, ωραίο skin. Δεύτερος πέρασε, το γιοντάρι. Είναι μποτάκι. Α, Είναι το μποτάκι, βαράκι. είναι μποτάκι. Αφού κάνεις joy... Χα! Ήσουν στο τελευταίο για να γίνει. Βλάκα, χάσαμε. Χάσαμε βλάκα. Τι έγινε. Χα! Κάνει ρε. Τι κάνει ρε, είναι ο νουμπάς Χρήστο. Παιδιά, γράψτε στα σχόλια ότι είναι νουμπάς αυτός. Ναι. Κοίτα τι κάνει εδώ πέρα. Δεν πάει πολύ καλά. Ρε βλάκα, είδα εκεί πέρα. Λαό, πήγε. Α, κέρδισε. Μπράβο. Τελευταίος. Ω, με την μπάλα πήγες πρώτος ρε. Για τώρα πάμε. Γιατί ελπίζουμε το Ωραία, παιδιά. Ναι, πάμε τώρα στο τελικό. Τι είναι. Τι είναι το τελικό τώρα.
Ωραία, παιδιά. Θα σε βάλω άλλο πίσω σε θάλασσα. Ναι, θάλασσα, καράβι. Τι είναι αυτό, με πετάει βόμβες. Πετάει. Μην πέσεις, εντάξει. Χα, μου μπάθει. Α, βόμβα. Έχω το άλλο σε βόμβα στα πάντα. Όπα ρε. Έτσι ψοφάς. Α, παίζω το έχασε. γιονταράκι. Για να πάρει το κορώντα. Με Ακλάψα. Πώς βάρκεται. Οκ. Κάτσε. Έρχεται το καράβι εδώ πέρα. Φύγε βλάκα. Ναι, έφυσες. Παιδιά πήρα κορώντα. Όχι, δεν παίρνεις κορώνα εδώ. Όχι, παίρνω. Παίρνεις. Δεν ξέρω. Κέρδισες, μπράβο ρε Φίλιππε. Παιδιά είδατε πώς κέρδισα στο καράβι. Με τη θάλασσα. Ωραία. Να παίξουμε το Το κανονικό ρε. Όχι εδώ. Τώρα. Μόνο να όχι εδώ, δεν μπορούμε. Τέτοιο. Όχι αυτό. Το kitten. No. Αυτό. Ω, παιδιά έχει πλήρωμα. Εδώ πέρα. Να πάρεις αυτό. Α, μπορώ να κάνω και έτσι. Α, φρυσπίν. Να κάνουμε. Θέλω να πάρουμε ένα special. Ναι. Ωραία, τώρα έχει διαφήμιση. Εμένα δεν τραβάμε Ωραία. διαφημίσεις. Ωραία, παιδιά. Έλα και εσύ στην περιπέτεια στο legofriends.com. Λέγω μόνο ρε. Ναι, σπιν. Έλα, πιες, κάτι καλό. Όχι 5, πιο πολλά 10. 10. Ναι. Όχι, ήταν special το άλλο. Ω, κοιτάξτε πόσα ευρώ πήρα. 124, κοιτάξτε. Ω, βλέπετε 124. Πάμε, ούμε πάλι. Ωραία. Αυτό δεν δίνεις λεφτά. Τι είναι αυτό, παιδιά. Όχι, δεν τραβάμε την παιδιά σε Lego. Νέα σετ περιπέτειας από τους Lego Friends. Έλα και εσύ στην περιπέτεια στο legofriends.com. Όχι, δεν θέλω να Όχι, δεν θέλει. Οκ, Πάμε σπίτι. κάτι καλό. Όχι, πάρα λίγο special. Μπανάνα! Τι! Έλα! Άμα πέτυχε Πάρα λίγο λίγο. το μπανάνα που είναι ωραίο skin. Εντάξει, θα την πάρω Και αυτή. δεν την πήρες. Καλά, Όρια είναι αυτή. όχι, άμα θα την βάλω και δεν θα την Το πάρω. μπανάνα θέλαμε. Όχι το κορίτσι. Όχι το κορίτσι, τη βασίλισσα. Βασικά καλό είναι και αυτό. Όχι διαφημίσεις, Χάλια είναι. Νέα σετ Ωραία. περιπέτειας από τους Lego Friends. Παιδιά τώρα, Εσύ στην περιπέτεια στο μια φορά legofriends.com. είχαμε βάλει free και μας πέτυχε μυστικό. Το ξέρετε. Βασικά δεν το έχετε δει το βίντεο, δεν τράβηξα. Αλλά πιστέψτε με. Στέψε με 5 τζεν. Όχι ρε, τι είναι αυτό το άλλο το κοντσάκι. Εντάξει, άσο, πάμε πάλι. Μην τραβάς. Μην τραβάς. Ωραία. Παιδιά, δεν ξέρω. Τραβάω 8 λεπτά και... Lego Friends. Έλα και εσύ στην περιπέτεια. Ωραία παιδιά. Πάμε. Σπιν. 5 τότε θα πάμε. 5 tokens. Τι Όχι. λες ρε, 250, όχι το άλλο. Εντάξει, έλα ρε Τι παιδιά. 2 ώρες θέλει. 2 ώρες. Έλα ρε. 2 ώρες θέλει. Είναι αυτό χάλια. Από πού το βρήκα. Γιατί το έβαλες, το κορίτσι. Για να... Άμα είναι καλό. Λοιπόν, όχι παιδιά. Ω, κοιτάξτε τι έχει πάρει. Κοιτάξτε, έχω πάρει πολλούς. Να πάμε το Σούπερμαν. Ναι, Δεν μου είναι καλό στην αυτό. Σούπερμαν. Δεν είναι πολύ καλό στην. Έτσι. Ωραία παιδιά, δεν ξέρω. Κιόλας Παιδιά, μπήκαν 32 Αυτό ρε. είναι ο Χρήστος δεν μπορεί να το. Κιόλας. Ωραία, πάμε. Αυτό είναι Θα παίξει. Θα μπει. 32 σε 32. Ωραία. Πάμε, τι πίστα. Τι πίστα θα πετύχει. Γιάννα. Ξέρω εγώ. Γιατί θα πετύχει. Δηλαδή δεν ξέρω τι πίστα από τι θα σου πετύχει. Χιόνια, ανταραξιλιοφάει, δεν ξέρω. Ξέρω εγώ. Λέιζερ. Ωπα ρε παιδιά. Δεν ξέρω πώς περνάμε όλα αυτά. Ωραία. Δεν έχουμε παίξει αυτή μαζί την πίστα. Παιδιά, γράψτε κάτω στο σχόλιο που την έχουμε παίξει. Ω, Εκεί τα μπάλα και πήγα εκεί έχει πέρα. την μπαλίτσα. Αχάι. Τους
πρώτος είσαι. Φύγε κολαπέτρα. Βασικά πρώτος είσαι. Δεν είμαι κανένας. Α, Κόψα δρόμο. έκοψες. Όχι, δεν έκοψες. Είχες από το πλάι. Πήγαινε ρε εκεί. Να το δες στον δρόμο. Κάτσε. Στη... Ρε παιδιά, τι έκανα. Την αγαπάω την μπάλα και τη μισώ την μπάλα. Τη μισό δεν την Μισό. αγαπάμε. Τη μισώ την μπάλα. Βασικά κάτι έκανε. Κοίτα τι κάνει η μπάλα ρε. Ρε παιδιά, κοιτάξτε τι κάνει εδώ η μπάλα. Πάει πολύ και τέλει. Τι κάνεις ρε. Μπράβο. Τι μόρφα. Χαχα. Τι χαχα. Για να κερδίσω εγώ. Ρε παιδιά. Τι είναι αυτό βλάκα. Τι είναι αυτό Τι είναι βλάκα. αυτό. Το έχω. Βλάκα μου δείξα. Τι λες ρε, ωραίος είναι ο Μπουνιάς. Έλα πας στο λέιζερ. Πολύ φως, πολύ φως. Δεν βλέπουν τα παιδιά. Δεν βλέπουν. Πήγαινε λίγο και εκεί πέρα τα μαλλιά μου. Κάνε τα μαλλιά σου, τι λες ρε. Για να κάνει τα μαλλιά μου. Να τα κάνω Adidas. Τι κάνει αυτός. Βλάκα παπαγάλα, χάσαμε. Κάτσε παιδιά, αυτός είναι από την Πανόπολη. Ναι, όντως. Νομάδα. Αυτός ο... Πώς λέγεται, βασικά δεν παίζω μόνο πολύ κάτω. Αλλά όχι δεν παίζουμε και μια Πανόπολη εμείς. Πάω στο τάχτο τώρα. Μετά στο τελικό. Ναι. Το τελικό δεν ξέρω ποιος θα είναι. Το τελικό στούβλαει... ναι. Αυτή στα 8. Ναι, πήγαινε από Παιδιά, αυτή έχω κερδίσει τα 8. τα αέρια. Εγώ πάω το δέντρο. Πολύ φως έχει, πολύ φως. Πάμε το δέντρο. Είδα. Εδώ. Πολύ καλό. Εδώ, πάμε εδώ πέρα. Πολύ φως, δεν είναι. Πήγα. Πάμε εδώ πέρα. Στο Το τραμπολίνο. τραμπολίνο. Γιατί έκανα με το Σούπερμαν. Είναι πολύ καλό ο Σούπερμαν. Σούπερμαν είναι Πολύ καλό. τέλειος. Είναι τέλειος. Πήγε εσύ. Ναι. Χαζό. Τέλειος. Εγώ καημενούλης τραβάω 12 λεπτά. Το 10 λεπτά. Όχι εκεί, όχι εκεί. Πρώτος. Πρώτος πάλι ρε. Πες χάχα. Αυτό είπες. Είπα δυνατός είπε. Αυτός ο... Αυτός. Βλάκα. Κάνει αυτό. Γιατί κάνει. Δεν πάει ανάποδα. Έχει περάσει μόνο ένας ο Φίλιππος, δηλαδή. Έχω περάσει μόνο εγώ, παιδιά. Έχει περάσει κανένας άλλος. Βλάκα, τι κάνεις. Δίνωσα βράκος. Βράκος! Έχεις βρακάκι. Έχεις βράκος. Ωραία. Όχι το κοτοπουλάκι. Δεν το ψήσουμε στο φούρνο. Πέσαμε. Χάσαμε, κοτόπουλο. Τι να σε πάμε στο φούρνο. Γιατί λέω. Γιατί κάνω το κοτοπουλάκι. Άχασε λέω εγώ. Έχασε. Και έχει και τις πατουστάκια. Τα πατουσάκια. Είδα πάλι ζηλεφάκι το πατουσάκι. Ένας νίτσα ωραίος ρε. Αυτός το θέλουμε εμείς. Ναι, δεν τον έχω πάρει. Τούρντα! Το Φίλιππο. Γιατί είναι αυτό στο τελικό, τούρντα μπες. Αυτή δεν έχουμε ξαναπαίξει. Ωραία, πάμε. Εγώ θέλω αυτό Δεν το παίζουμε νίτσα. tournaments. Το tournaments είναι άλλα. Να παίζουμε τίτλα. τελικό τώρα. Όχι! Βλάκα νιτζάκι. Η φάση. Ρε. Χαχα, Τι μπα. κάνεις. Χαχα, έτσι μπροστά τον παπαρούμπα. Όλους τους πρόχνεις. Τον τελευταίο θα τον... Κάτσε μη σου ρίξει μπουνιά. Ρε, βλάκα, νιτζάκι. Άμα έχει ξαναδείξει.
Έλα. Έλα ρε, πού σου φοβάσαι. Δεν έχει πολύ δυνατή μπουνίτσα. Έχω εγώ πολύ δυνατή μπουνιά. Όχι, δυνατή είναι η μπουνιά του. Όχι, εμένα είναι δυνατή. Α! Μπράβο. Πώς το έσωσες. Βλάκα νίτσα. Μπορείς να συγκεντρωθείς. Κι αυτός έχει την μπουνιά. Ναι, πέθαναν 2. Και ο δεινόσαυρος. Ναι, και ο νίτσα βλάκα. Α, ωραίος είναι. Βλάκα. Παιδιά, πήγα κοντά του. Ω, μπράβο ρε. Ρε. Βλάκα. Άμα ξαναρίξει. Ναι. Όχι. Όχι, παιδιά, δεν πάει καλά σου μπερμπάκι. Α! Ρε, παιδιά, τι ήταν αυτό. Τα πάμε τέλεια, Παιδιά, άμα ήταν και τόσο δύσκολο, δεν θα τα πήγαμε και πάλι καλά. Όχι εκεί, ρε. 6 στα 7. Έχω μείνει εγώ κι αυτός. Ναι! Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, βάλτε like. Subscriber. Ναι. Να εγγραφείτε όμως. Να κάντε like. Θα φωνάζω εγώ, εντάξει. Ωραία. Αυτό. Και τα